Λέγομαι Λάκης Λαμπρόπουλος. Από μωρό που ήμουν ξεχώριζα. Είχα κάτι το ιδιαίτερο και πάντα τραβούσα πάνω μου όλη την προσοχή. Προτιμούσα να παίζω μόνος μου. Στα 17 μου γνώρισα τη Βούλα. Και με τη Βούλα γνώρισα τον έρωτα. Ή, για να ακριβολογώ, και με τη Βούλα και με τον έρωτα παραγνωριστήκαμε. Αν και ήταν πιο μικρή από μένα, με τη Βούλα είχαμε πολλά κοινά. Το κυριότερο ήταν πως είχαμε και οι δύο μοιοπία. Μόνο που η Βούλα άργησε να το καταλάβει. Καταφέραμε όμως παρά τις δυσκολίες να φτιάξουμε μια όμορφη μεγάλη οικογένεια. Αναγκάστηκα φυσικά να παρατήσω το σχολείο για χάρη της, αλλά δεν γκρίνιαξα ποτέ. Οι οικογενειακές χαρές όμως είναι τόσες πολλές που σε βοηθάνε να χαλαρώσεις και να ξεχαστείς. Αρκεί να μην χαλαρώσεις και να μην ξεχαστείς πάρα πολύ, γιατί... Και θα ήθελα να σας πω κάτι και να το θυμάστε. Να κυνηγάτε τα όνειρά σας. Να μην τα αφήσετε να χαθούν. Να τα σκέφτεστε κάθε μέρα. Και να είστε έτοιμοι να κάνετε τα πάντα για να τα πετύχετε. Και να ξέρετε, τη μια μέρα των ημερών θα γίνετε σαν και εμένα. Δεν θα μπεις? Μπήκα. Πιο μέσα, όπως οι υπόλοιποι μαθητές. Καλά είναι και εδώ, μια χαρά είμαι, τσέσαι. Ρε, πήγαινε πιάσε κουβέντα με τα παιδιά, δεν δαγκώνουν. Τι κουβέντα να πιάσω, ρε Κώστα, τι να τους πω. Λες να μην βρεις έξυπνος άνθρωπος με τόσα ενδιαφέροντα με άποψη? Ρε Κώστα. Προχώρα, λέμε. Φούλα, ετοίμασε σε παρακαλώ μία ανακοίνωση να έρθει αμέσως από το γραφείο μου. Ο κύριος Τσετσόνης. Μάλιστα. Τζερεμές. Βασίλης Τζερεμές. Είμαι ο νέος γυμναστής. Α, μάλιστα. Χάρηκα. Καλώς ήρθατε. Περάστε από το γραφείο μου να τα πούμε για λίγο. Τι κάνεις εκεί, ρε? Σε ξεματιάζω από τη Λαμπροπούλου. Όλο από εδώ κοιτάει. Μήπως σας βρίσκεται λαδάκι? Ας την να κοιτάει, τι με νοιάζει εμένα. Έλα τώρα, αφού την κουστάρεις. Ποια ρε, έχεις τρελαθεί? Αφού όλο ψουψουψου και μου είστε. Νομίζεις εμείς δεν σε έχουμε δει? Ποιος ρε, εγώ ρε? Όχι, ένας φίλος μας, ο Αλέξης, το ξέρεις. Τι είναι, αγοράκι μου, ερωτευτήκαμε. Δαγκώσαμε τη Λαμαρίνα. Δεν με χέσετε και δύο, λέω εγώ, άντε τώρα, Εγώ με τη Λαμπροπούλου, καμιά φορά στα μαθηματικά με βοηθάει και αυτό είναι όλο. Ναι, όχι, γιατί και εμείς για τα μαθηματικά λέμε. Ξέρεις, από αυτά που προσθέτεις εσένα και αυτήν, αφαιρείτε τα ρούχα σας και πολλαπλασιάζεστε. Μπαμπά. Ανούλα. Τι κάνεις εσύ εδώ και τι είναι αυτή η τσάντα? Βασικά περιμένω να χτυπήσει το κουδούνι για την προσευχή. Γιατί? Γιατί αν δεν χτυπήσει το κουδούνι, πώς θα κάνω προσευχή? Όχι, εννοώ γιατί περιμένεις εδώ. Α, εννοείς το... Γράφτηκα στο σχολείο. Έλα, λίγη σοβαρά. Σοβαρά μιλάω, παιδί μου. Θα είμαστε συμμαθητές. Τώρα σοβαρά μιλάς? Ναι. Σοβαρά μιλάω. Δεν είναι καταπληκτικό? Θα βγάλουμε την τρίτη λυκείου μαζί. Μπαμπά, τι λες? Τι λέω, παιδί μου, γιατί κάνεις έτσι? Γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα πάμε και πενταήμερη μαζί. Μπαμπά, επικοινωνείς? Τώρα ξαφνικά στην κάρφα σου και θα έρθεις στο σχολείο ξανά. Ανούλα, είναι κάτι που έπρεπε να κάνω, παιδί μου. Και θα το κάνεις εδώ, στο δικό μου το σχολείο? Τώρα είναι δικό σου, κάποτε ήταν και δικό μου. Ακριβώς. Κάποτε. Πριν 200 χρόνια. 24 για την ακρίβεια. Έρχομαι. Κάνε δουλειά σου. Μα δεν καταλαβαίνεις ότι με κάνεις ζεζίλη. Εδώ είναι όλοι οι φίλοι μου, όλοι οι γνωστοί μου. Δεν γίνεται να έχω σου μαθητή τον πατέρα μου. Τι λέω, παιδάκι μου, είμαστε μαζί στο σχολείο. Πού είσαι, Λάκη? Γεια σου, τι κάνεις? Καλά, δεν μου έχεις πει ποτέ ότι η Άννα είναι κόρη σου. Ναι, δεν έτυχε. Πέτυχε όμως, έτσι. Αυτό τι είναι? Τσάντα, ξαναρχίζεις στο σχολείο? Ναι, βασικά. Βασικά, ο μπαμπάς έχασε τον δρόμο για τα γραφεία. Έτσι δεν είναι, μπαμπά? Και τώρα, σε παρακαλώ, πήγαινε λίγο πιο εκεί. Μπαμπά, στο λέω για πρώτη και τελευταία φορά. Αν δεν σηκώθεις να φύγεις τώρα αμέσως, δεν θα σου ξαναμιλήσω ποτέ πια στη ζωή μου. Ποτέ. Πάρτε και από αυτά. Είναι πολύ νόστιμα, μόνη μου τα φτιάχνω. Ναι, αλήθεια.
Και μετά, μη μου πείτε ότι φύγατε. Η αλήθεια είναι ότι έτσι σκέφτηκα στην αρχή. Ξέρετε, εγώ με τα παιδιά μου είμαι πολύ ευαίσθητος και ειδικότερα με την Ανούλα. Αφού έγινε η προσευχή, χωρίς εμένα, μαζεύτηκαν όλοι οι συντάξεις της Ανούλας, την Τρίτη Λυκείου. Ο Λαμπρόπουλο τον είδες? Ποιον από όλους? Όλο το σχολείο είναι γεμάτο από δάφτους. Ένας είναι ο Λαμπρόπουλος που μας ενδιαφέρει. Ο Λάκης. Νομίζω πως τον είδα να φεύγει. Είσαι σίγουρη? Τέλεια. Ησυχία, παρακαλώ. Ησυχία. Ησυχία. Καλημέρα σε όλους. Πριν αρχίσετε, θα ήθελα να σας παρουσιάσω ένα καινούριο μέλος της μικρής... Το άκουσες αυτό, για σένα μιλάει. Για μένα? Ναι, ρε, για σένα. Θέλει να καλωσορίσει ένα νέο μέλος στη μικρή του κοινωνία, εσένα δηλαδή. Λες? Δεν το συζητάς. Γι' αυτό μιλάει στην Τρίτη Λυκείου, για να σε παρουσιάσει. Είσαι ο γιος του Λαμπρόπουλου. Όχι αυτονόμου τα μαγαζιά. Όχι, ρε, του γιατρού είσαι, ρε, του γιατρού, ρε. Έχουν ολόκληρη πτέρυγα με το όνομα της οικογένειάς σου. Έλα, πήγαινε. Περισσότερο όμως θα σας πει ο ίδιος. Γεια σας. Λέγομαι Λάκης Λαμπρόπουλος και ήρθα εδώ για να βγάλω την Τρίτη Λυκείου. Επί τη ευκαιρία θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Λυκειάρχη, καθώς επίσης και τον αείμνη στον πατέρα μου, Αντρέα Λαμπρόπουλο, όπως και την οικογένειά μου, τη γυναίκα μου, τη Βούλα και τα 3 μου παιδιά, Ανούλα. Και θα ήθελα να σας πω κάτι και να το θυμάστε. Να κυνηγάτε τα όνειρά σας. Να μην τα αφήνετε να χαθούν. Να τα σκέφτεστε κάθε μέρα. Και να είστε έτοιμοι να κάνετε τα πάντα για να τα πετύχετε. Και να ξέρετε ότι μια μέρα των ημερών θα γίνετε σαν και εμένα. Κύριε Πετσόνη. Ενθουσιάστηκαν τα παιδιά, Εγώ να δεις ενθουσιασμό. Γρήγορα στο γραφείο. Καλά εδώ είσαι εσύ. Ναι, πού θα έπρεπε να ήμουν? Στην κλινική, παιδάκι μου, στην κλινική. Στο θείο Νίκο, δεν είπαμε θα πηγαίνεις κάθε μέρα? Δεν ξαναπάω στην κλινική. Άκουσα χθες το θείο που μιλούσε τηλέφωνο με κάποιον και μου την έχει δώσει. Τι στην έχει δώσει, αγόρι μου, τι στην έχει δώσει? Δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Κάτι για τον μπαμπά μου, ρε, ότι λέει πήγε και γράφτηκε λέει στο σχολείο και φώναζε να τον ξεγράψουν και να μην ξαναπατήσει το πόδι του εκεί και κάτι τέτοια. Και εντάξει, ούτε εγώ το γουστάρω τον μπαμπά, αλλά μου την έδωσε που κάποιος άλλος μιλούσε άσχημα γι' αυτό. Γραφτήκα στο σχολείο, Για να δεις ο Λάκης. Πλάκα θα έχει να τα καταφέρει τελικά. Εγώ πάντως στην κλινική δεν ξαναπάω. Κοίτα να δεις, αγόρι μου. Κοίτα να δεις για να έχουμε καλά ξεμπερδέματα. Λοιπόν, το καταλαβαίνω ότι σε τάραξαν όσα άκουσες. Αλλά θέλω να καταλάβεις κι εσύ ότι ο θείος Νίκος τα είπε για το καλό του μπαμπά. Ναι. Φαντάζεσαι στην ηλικία του να πηγαίνει στο σχολείο? Φαντάζεσαι το ξεφτιλίκι? Θα γίνουμε ρεντίκολο οικογενειακός. Έχεις δίκιο, δεν το είχα σκεφτεί. Είδες, εσύ δεν το σκέφτηκες, αλλά ποιος το σκέφτηκε? Το σκέφτηκε ο θείος Νίκος. Και για σένα και για όλους μας. Γι' αυτό το θείο Νίκο θέλω να τον έχεις από κοντά. Να τον ακολουθείς παντού και να κάνεις ό,τι σου λέει. Εντάξει? Το θείο Νίκο θέλω να τον έχεις σαν πατέρα σου. Θέλω να τον έχεις. Εντάξει. Έτσι, μπράβο, αγοράκι μου. Πού θα πάει λοιπόν τώρα το αγοράκι μου? Για καφέ. Στην κλινική, βρε, θα πας. Στην κλινική. Αμάν πια. Για καφέ. Να το, αυτό είναι το σκάφος των ονείρων μου. Πάντα ονειρευόμουν να είμαι μέσα σε ένα τέτοιο σκάφος, να μπαίνω στο λιμάνι της Μυκόνου και να πέφτουν όλοι οι ξεροί. Και ποια είναι η τιμή του? Είναι στις 100.000 ευρώ. Πάρα πολύ ωραία. Συγγνώμη. Έλα, Νίκο μου. Απολύεσαι. Ναι. Απολύομαι και τρελαίνομαι. Δεν κάνω πλάκα, ηλίθιε. Απολύεσαι, είπα. Μα τι έγινε, τι λες τώρα? Ο αδελφός μου, ο Λάκης. Πήγε χθες και γράφτηκε στο σχολείο. Καλά, δηλαδή, πώς έγινε αυτό? Έλα μου ντε. Μπορεί να διάβασε τη Διαθήκη. Αυτό αποκλείεται, Νίκο μου. Εγώ δεν του έδωσα κανένα αντίγραφο Διαθήκης. Τι του έδωσες και δεν μου το λες. Μπορεί να αποφάσεις να τα πάρεις και από μένα και από αυτόν. Μα τι να πάρω από το Λάκη?
Το τίποτα που δεν έχει. Άμα μου πάρει τη μισή κλινική, όλο και κάτι θα έχει να πάρεις. Νίκο, μου σε παρακαλώ, λίγο ψυχραιμία και να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Δεν έχουμε να πάρουμε τίποτα από την αρχή. Ήδη έχω δώσει εντολή στο σχολείο να ακυρώσουν την εγγραφή του. Να πας από εκεί και να σιγουρευτείς ότι θα το κάνουν. Και πρόσεξε, κακομοίρη μου. Μην τυχόν και πάρει χαμπάρι ο Λάκης ότι κρύβομαι πίσω από όλα αυτά, δεν έχεις να πάρεις δεκάρα τσακιστή. Κατάλαβες? Τίποτα! Μάλιστα, ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε αύριο. Ευχαριστώ. Είστε έτοιμος να δούμε το σκάφος σας πιο αναλυτικά? Ναι, βεβαίως. Μόνο που θα ήθελα, ξέρετε, μήπως δούμε κάποιο πιο οικονομικό. Τι πάει να πει με ξεγράψατε? Πάει να πει ότι δεν μπορείτε να τελειώσετε την τρίτη λυκείου εδώ. Μα εσείς εχθές μου είπατε. Σας είπα, μου είπατε, αυτά δεν έχουν καμία σημασία. Το ζουμί είναι ότι δεν γίνεται τίποτα. Τι είναι αυτά που λέτε, κύριε Λυκειάρχα? Εγώ πήγα και αγοράσα βιβλία, τετράδια, ξύστρες, μολύβια, μαρκαδόρους, συνδετήρες, πτυσσόμενο ποτηράκι. 6 άτοκες δόσεις έβαλα. Τι να σας πω, λυπάμαι. Λυπάστε? Λυπάστε? Ναι, λυπάμαι, κύριε Λαμπρόπουλε. Δεν μπορείτε να θητήσετε σε αυτό εδώ το σχολείο. Πηγαίνετε κάπου αλλού. Και αν σας δεχτούνε, μπράβο σας. Εδώ πέρα δεν μπορείτε. Τελειώσαμε, σας παρακαλώ. Περάστε έξω. Λοιπόν, δεν πάω πουθενά. Δεν κατάλαβα. Αυτό που σας είπα. Δεν πάω πουθενά. Σε αυτό το σχολείο ήρθε ο παππούς μου, ο πατέρας μου, εγώ για λίγο, ο αδερφός μου, τα παιδιά μου, τα νύψια μου, όλο μου το σόι. Κοτσάμ πτέρυγα. Από εκεί. Κοτσάμ πτέρυγα έχετε με το όνομά μας. Και μου λέτε εσείς να περάσω έξω. Δεν σας επιτρέπω να μου λέτε να περάσω έξω. Για να περάσω έξω θα πρέπει να με πετάξετε έξω. Ελπίζω να είναι η τελευταία φορά που κάνουμε αυτή τη συζήτηση, κύριε Λαμπρόπουλε. Μαμά, τι έγινε? Ξεκαλά? Έλα, μικρό μου. Μάλλον έχεις δίκιο. Δεν έπρεπε να είχα έρθει εδώ. Και εσείς τι κάθεστε και κοιτάτε, Δεν έχετε τίποτα καλύτερο να κάνετε? Έλα! Για διαλύστε το! Αλλά δεν στο είχα. Έμα! Έχεις δίκιο, αλλά μου, σου ζητώ συγγνώμη, κοριτσάκι. Όχι, μπαμπά. Εγώ σου ζητώ συγγνώμη. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι μου φάνηκε κάπως όλο αυτό με το σχολείο και που βγήκες και μίλησες. Αλλά εγώ είμαι μαζί σου. Και μακάρι να έρθεις και να είμαστε μαζί σε μαθητές και να τελειώσουμε μαζί την τρίτη λυκείου. Και να κάτσουμε και στο ίδιο θρανείο, Εντάξει, μην το ξεφτυλίσουμε κιόλας. Τι είπαμε? Θέλω να ξέρεις ότι εγώ θέλω να πετύχεις το όνειρό σου. Ώστε έτσι, λοιπόν. Μάλιστα έτσι. Πάντως μουρλιά τα κουλουράκια. Φτιάχνονται και κριτσινιά. Κοίτα να δεις, και είχα τελείως διαφορετική εικόνα για αυτόν τον άνθρωπο. Για το λυκειάρχη εννοώ. Ναι, κι εγώ. Και το σκέφτηκα πως έφταιγε κάτι που του είπα. Πως έφταιγε ο τρόπος μου. Γι' αυτό αποφάσισα να ξαναπροσπαθήσω. Κύριε Λυκειάρχα! Κύριε Λυκειάρχα! Τι θέλετε, κύριε Λαμπρόπουλε? Γιατί δεν πάτε απλά στο σπίτι σας? Θέλω να σας εξηγήσω, γιατί προηγουμένως ξέρω ότι παραφέρθηκα, αλλά πρέπει να μιλήσουμε. Ό,τι είχαμε να πούμε το είπαμε. Όχι, πρέπει να σας πω. Ξέρετε, εγώ όταν ήμουν μικρός... Δεν με νοιάζει. Αν ακούσετε την ιστορία μου θα σας νιάξει. Ορίστε. Ξέρετε, εγώ όταν ήμουν μικρός... Ακούστε, κύριε Λυκειάρχα. Περάστε έξω. Σας παρακαλώ. Πρέπει να με ακούσετε. Όταν ήμουν μικρός... Ό,τι είχαμε να πούμε το είπαμε. Τελειώσαμε. Όχι, η ιστορία μου, ξέρετε, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Κύριε Λυκειάρχα, εγώ όταν ήμουν μικρός... Και το απόγευμα πώς το σκοτώνουμε? Έλατε σπίτι μου. Μόνος μου θα είμαι. Εγώ δεν μπορώ να έρθω. Θα πάω στο θείο μου με τον πατέρα μου γιατί γιορτάζει. Και τι θα πας? Ναι, δεν γίνεται να του πω. Όχι όλο, όχι. Του λέω, το κινητό μου πέφτει. Γεια. Γεια. Ακόμα για τον πατέρα σου, έτσι. Ας μην το συζητήσουμε αυτό. Πραγματικά θα με υποχρέωνες. Πάντως είχε πολύ γέλιο. Τέλος πάντων, εγώ ήρθα να σε ρωτήσω τι θα κάνεις το απόγευμα, γιατί έλεγα να πηγαίναμε για κανένα καφέ, να με βοηθήσεις και λίγο στα μαθηματικά. Γιατί θα βάλει τεστ την άλλη εβδομάδα και έλεγα να πηγαίναμε για καφέ και να με βοηθήσεις κιόλας. Τι λες? Εντάξει. Κατά τις 7, καλά είναι?
Θείο! Σ' όλη την κλινική σε ψάχνω, ρε Θείο. Πόσες φορές θα σου πω να μην με λες, Θείο? Εδώ πέρα θα με φωνάζεις όπως όλοι. Κύριε Πρόεδρε. Εντάξει, μωρέ, κύριο Πρόεδρο. Να σου πω. Δηλαδή τώρα, ρε Θείο, τι κάνουμε? Τίποτα δεν κάνουμε. Τέτοια ώρα που μου ήρθες, πας σε σπίτι σου και εγώ στο δικό μου. Είναι ώρα για φαγητό. Ναι, αλλά η μαμά μου είπε να μην φύγω από δίπλα σου. Άσε που στο σπίτι μου δεν έχει τίποτα να φάω. Και εγώ τι θες να κάνω? Να έρθω στο σπίτι σου να σου μαγειρέψω? Όχι. Η μαμά είπε να έρθω να φάω σε εσάς. Λέει δεν θα έχεις αντίρρηση. Να έρθεις να φας εμάς. Ωραία. Πάω να κάνω 2 τηλεφωνήματα, να πάρω και την τσάντα μου. Νίκο μου! Νίκο μου! Από το σχολείο έρχομαι, ξέρεις, πήγα για το θέμα της εγγραφής του. Τακτοποιήθηκε. Όλα εντάξει, μπορείς να κοιμάσαι ήσυχος. Κατά είσαι εντελώς ηλίθιος. Ξέρεις ποιο είναι αυτό το μαλακιστήρι εκεί έξω? Ο υποτιθέμενος γιος μου. Ο γιος του Λάκη. Ακριβώς. Και εσύ κάθεσαι και λες μπροστά του ότι μόλις επέστρεψες από το σχολείο και πως όλα πήγαν καλά. Βγάλε και μια ντουντούκα να το φωνάζεις έξω. Φλάκα. Μα δεν ανέφερα το όνομα του Λάκη. Αποκλείεται το παιδί να κατάλαβε γιατί κουβεντιάζαμε εμείς εκεί πέρα. Τέλος πάντων. Θέλω να είσαι πιο προσεκτικός. Σου έχω πει. Θέλω να κινηθούμε κάτω από απόλυτη μυστικότητα. Εντάξει, κατάλαβα. Αφού το λύσαμε αυτό το ζήτημα, μήπως μπορούμε να δούμε και το δικό μου το θέμα. Ξέρεις, της αμοιβής μου. Την αμοιβή σου θα την πάρεις μόλις εξαφανιστούν τα προβλήματά μου. Θα έρθεις σήμερα μαζί μου σπίτι για φαγητό. Νίκο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με προσκαλείς στο σπίτι σου, αλλά με έχει καλέσει και η μαμά μου και μου έχει μαγειρέψει το αγαπημένο μου φαγητό. Φασόλια μαυρομάτικα. Τρελαίνομαι. Θα έρθεις μαζί μου σπίτι για φαγητό. Όπως θα έρθει και το μαλακιστήρι εκεί έξω. Θέλω να τον δεις, να τον εκτιμήσεις και μετά να αποφασίσουμε μαζί τι θα κάνουμε. Πρέπει να τελειώνουμε με αυτή την ιστορία. Και η μαμά μου? Εγώ είμαι σίγουρος ότι κάποιος κρύβεται πίσω από όλα αυτά. Ναι. Η κακή μου η τύχη. Άσε με ρε Κώστα. Να σου πω. Μην πεις τίποτα, σε παρακαλώ πάρα πολύ στη Μελινά. Και τι να της πω, θα ρωτήσει. Όταν έρθει η ώρα θα της πω εγώ. Ήρθατε? Ήρθαμε. Δεν μύρισε σχολείο? Πώς πήγε η πρώτη μέρα? Ωραία. Πολύ ωραία. Μπράβο. Δεν σε βλέπω όμως και πολύ χαρούμενο. Μη μου πεις ότι έχεις άγχος. Και βέβαια έχει. Τρίτη λυκείου είναι αυτή. Άσε που τους βάλανε τεστ και διαγωνίσματα και ένα σωρό ασκήσεις. Καλά, θα μου τα πείτε όσο τρώμε. Ελάτε. Αμά ρε Κώστα, αμάν. Προσπαθώ να βοηθήσω. Τι να βοηθήσεις, τι ηλικίου είναι αυτή. Τι να βοηθήσεις, σε λίγο θα πάω να ρωτήσω για την πρόοδό μου. Δεν μου είπα τώρα το φαγητό. Καταπληκτικό. Ναι, πολύ ωραίο. Πάντως, Κώστα μου, πρέπει να κάνουμε κάποιες αλλαγές στο σπίτι. Δυσκολεύαμε πολύ να κυκλοφορήσω. Ναι, να τις κάνουμε. Ναι, και από μένα ό,τι βοήθεια θέλετε. Είστε και οι δυο πολύ καλοί. Λοιπόν, σας ακούω. Πώς πήγε η πρώτη μέρα? Δεν θα μου πείτε. Πώς να πάει. Σαν πρώτη μέρα στο σχολείο. Και? Αυτά. Ωραίο καιρό έχει σήμερα πάντως. Ναι, φοβερό, καταπληκτικό. Όντως, ναι. Εγώ αν ήμουν στη θέση σου σήμερα θα ζητούσα εκδρομή. Μα από την πρώτη μέρα εκδρομή. Καλά σου λέει, από την πρώτη μέρα εκδρομή. Μήπως θα υπάρξει και δεύτερη? Τι? Εντάξει. Ωραία, κατάλαβα. Κάτι δεν πήγε καλά. Για πείτε μου. Άστο, μην το συζητήσουμε τώρα. Δεν είναι ώρα τώρα, μια άλλη φορά. Τρώμε κιόλας. Μα τι έγινε πια? Εντάξει ρε παιδί μου, μην φανταστείς. Απλά το πετάξαν έξω με τις κλωτσιές και το είπαν να μην ξαναπατήσει εκεί. Αυτό. Τρώτε τώρα. Τι καλός ο Λευτεράκης μας, Νίκο μου. Πού την είδες την καλοσύνη, Ναταλία μου? Που έφυγε για διακοπές στο Μαϊάμι, αλλά δεν μας άφησε έτσι. Μας έστειλε την αδερφούλα του, να μην μας λείψει τίποτα. Ναι. Και μια καλή ευκαιρία που είχαμε να τον ξεφορτωθούμε, τη χάσαμε κι αυτή. Τι είπατε, κύριε Νίκο? Τίποτα δεν είπα. Ελπίζω τουλάχιστον εσύ να μαγειρεύεις καλύτερα από τον αδελφό σου. Το ελπίζω κι εγώ. Για σήμερα σας έχω φτιάξει μια σπάνια σπεσιαλιτέ από την Ανταρκτική. Από την Ανταρκτική, Καλό ακούγεται. Φιλέτο μπακαλιάρου, μεσός φράουλες, πικροδάφνη και ξεράκα βουρδισμένα φιστίκια στο μουρουνέλαιο. Τι αιδίες είναι αυτές? Να το φας μόνη σου. Φέρε κάτι άλλο να φάμε. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο, κύριε Νίκο. Εκτός θα θέλετε να φάτε λίγο από το φαΐ της κυρίας Ναταλίας που έχει περσέψει. Βραστό μπρόκολο, ρύζι και καροτάκια. Τι ξεράσματα είναι αυτά? Από όσο ξέρω, αυτή τη δίαιτα της κυρίας Ναταλίας εσείς την έχετε φτιάξει, κύριε Νίκο. Θα είμαι στο γραφείο μου. Να μου φέρεις ένα ουίσκι. Αμέσως, κύριε Νίκο.
Όχι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάω κι εγώ πάνω. Ένα ουισκάκι και σε μένα. Διπλό παρακαλώ. Αμέσως. Πάω να φέρω το κανονικό φαΐ. Αχ, μπράβο, Πουλχερία, σε ευχαριστώ. Τελικά δεν είναι άσχημο. Μια χαρά είναι. Λοιπόν, για πες. Πώς σου φαίνεται? Αποκλείεται να είναι ο γιος σου. Δεν μοιάζεται σε τίποτα. Εσύ έχεις φινέτσα, ποιότητα, επίπεδο. Αυτός είναι ένας βλάκας και μισός. Ναι, αλλά η μάνα του δεν είναι. Και πίστεψέ με, επειδή την ξέρω τη Βούλα, είναι ικανή για όλα. Τι είναι αυτό? Και αυτό από την Ανταρκτική το κουβάλισες? Δεν φτιάχνουν εκεί ουίσκι, κύριε Νίκο. Είναι κατευθείαν από τη Ζάμπια. Από τη Ζάμπια. Ρε μαμά, είδες πουθενά τη χτένα μου? Τη χτένα σου? Τι δουλειά έχει, παιδί μου, εδώ η χτένα σου? Έχω φάει όλο το σπίτι και δεν την βρίσκω πουθενά. Από τότε που έφυγε ο μπαμπάς δεν βρίσκω τίποτα. Μερικές φορές η αλήθεια είναι πως μου λείπει και εμένα ο Λάκης. Κόπηκε και το χαρτζηλίκι. Γιατί μου λέει ότι πρέπει να κάνει καμιά βόλτα από τον μπαμπά σου. Λες να τα ξαναβρείτε? Κάτι πολύ καλύτερο. Τηλέφωνο. Ενοχλώ? Όχι. Εγώ σου ζητάω συγγνώμη που σηκώθηκα και έφυγα έτσι και έχεις κάνει και τόση ετοιμασία. Δεν είναι ανάγκη να ζητάς συγγνώμη για όλα. Έχεις δικαίωμα και να θυμώσεις και να εκνευριστείς. Λάκη, θέλω να μου κάνεις μια χάρη. Δεν θέλω να το βάλεις κάτω. Νομίζω ότι αυτό θα θέλω ο πατέρας σου από σένα. Μελινά, ξέρεις, εγώ σε είχα στο μυαλό μου όλο αυτό τον καιρό. Κι εγώ σε σκεφτόμουν, Λάκη. Σαν τον πιο καλό, έξυπνο, χαριτωμένο φίλο μου. Ναι, και εγώ αυτό, χαριτωμένο φίλο. Αυτό ήθελα να πω κι εγώ, έτσι. Γιατί η φιλία είναι σπουδαίο πράγμα. Τι λες, πάμε μια βόλτα? Εσύ κι εγώ. Να καθαρίσει λίγο το μυαλό σου. Ναι, αυτό θα ήταν το καλύτερο. Ποιος? Το κινητό σου. Το κινητό. Ναι. Λάκη. Βούλα. Τι κάνεις, καλά? Τα παιδιά? Καλά, είμαστε όλοι, Λάκη μου. Μπράβο, ωραία, χαίρομαι. Έλεγα μήπως περνούσες καμιά βόλτα από εδώ να τα λέγαμε. Εμείς? Εντάξει, δεν λέω, μπορεί η τελευταία μας συνάντηση να μην ήταν και η καλύτερη, αλλά δεν χρειάζεται να τα παρατήσουμε και εντελώς, Ναι, συμφωνώ. Να σε περιμένω, δηλαδή. Ναι, βέβαια. Σε πόση ώρα να έρθω? Σε καμιά ώρα, 2-2,5. Ωραία. Έρχομαι. Σε λίγο έρχομαι. Θα τα πούμε από κοντά. Η Βούλα ήταν. Θέλει να πάω από εκεί να τα πούμε. Συγγνώμη, είχαμε πει να πάμε βόλτα εδώ. Δεν πειράζει. Να πας. Μόνο να θυμάσαι αυτά που είπαμε. Ό,τι και αν πείτε, ό,τι και αν κάνετε. Λάκη, θέλω να πιστέψεις τον εαυτό σου. Να παλέψεις, να αγωνιστείς, να διεκδικήσεις. Από τη Βούλα ποτέ δεν είχα ακούσει κάτι ανάλογο. Και ήμασταν πάνω από 20 χρόνια παντρεμένοι. Αχ, κύριε Λάκη. Καμιά φορά οι άνθρωποι που νομίζουμε ότι είναι κοντά μας είναι πολύ πιο μακριά από αυτούς που πραγματικά βρίσκονται μακριά. Και που εμείς νομίζουμε ότι δεν είναι κοντά, ακριβώς επειδή το κοντά και το μακριά είναι σχετικά. Σχετικά κοντά ή σχετικά μακριά? Αφήστε το καλύτερα. Συνεχίστε. Ήμουνα σε μαύρα χάλια. Και η Μελίνα με έκανε να αισθάνομαι βασιλιάς του κόσμου. Ότι όλα μπορώ να τα κάνω. Ότι όλα είναι δυνατά. Και αυτό χρειάζομαι εκείνη τη στιγμή. Να μην αισθάνομαι ότι μόνο εγώ βλέπω την αλήθεια. Ότι βλέπω την αλήθεια πάνω στη γη με το δικό μου τρόπο. Σας έχει συμβεί ποτέ αυτό? Ποιο ακριβώς? Να αισθάνεστε ότι είστε ο μόνος άνθρωπος πάνω στη γη που βλέπει πραγματικά την αλήθεια. Και ότι όλοι οι άλλοι είναι τυφλοί. Και δεν βλέπουν τίποτα. Σας έχει συμβεί αυτό? Τι μου λέτε, κύριε Λάκη?
Τι μου λέτε, κύριε Λάκη? Ξέρετε τι είναι? Να γυρίζει ο άλλος από ταξίδι, να ανοίγεις τις βαλίτσες και να βρίσκεις μέσα ολόκληρη συλλογή από γυναικεία εσώρουχα και αυτός να γυρίζει να σου λέει: δεν ξέρω, αγάπη μου, δεν είναι δικά μου. Πρώτη φορά τα βλέπω. Ξέρεις πώς γίνεται σε αυτά τα ξενοδοχεία. Και να επιμένει. Και αυτός και η μάνα του και η αδελφή του και όλο του το σόι. Λες κι είμαι εγώ καμιά τρελή. Και μετά? Ναι. Μετά αποφάσισα να πάω να βρω τη Βούλα. Αλλά σκέφτηκα ότι έπρεπε να επιμείνω στο θέμα της εγγραφής μου λίγο παραπάνω. Και Λυκιάρχα, θα ήθελα να μιλήσουμε για το θέμα. Και λίγο παραπάνω. Παρακαλώ. Κύριε Λυκιάρχα. Και λίγο παραπάνω. Κύριε Λυκιάρχα. Κύριε Λυκιάρχα. Κύριε Λυκιάρχα. Κύριε Λυκιάρχα. Κύριε Λυκιάρχα. Κύριε Λυκιάρχα. Στο διάλογο πια. Κύριε Λυκιάρχα και κύριε Λυκιάρχα. Είπαμε όχι, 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 όχι. Μπαμπά. Σύση. Τι κάνεις? Καλά είμαι. Η Μανούλα. Δεν ξέρω. Κάπου πήγε. Θα αργήσει. Μπορεί ναι, μπορεί και όχι. Μου είπε να σου δώσω αυτά. ΔΕΗ. ΟΤΕ. Κινητά. Και κάτι κάρτες. Και να σου πω, μωρέ παπά, έχω ξεμείνει τελείως από λεφτά. Αυτά έχω, παιδί μου. Καλά είναι. Να σου πω. Η Ανούλα, ο Αντρέας. Ο Αντρέας είναι του θείου Νίκου και η Ανούλα έχει βγει με ένα αγόρι. Τι? Η Ανούλα με αγόρι? Διαλύθηκε το σπίτι μου. Καλά τα πες. Να σου πω, μωρέ παπά. Βάλε μια ηλεκτρική. Βρωμήσαμε εδώ μέσα. Τι κάνεις εδώ στερνιές, ρε? Εσύ δεν είπες έχετε να πας κάπου με τον παπά σου? Πήγαμε, ρε, και ήρθαμε. Και γιατί δεν πήρες ένα τηλέφωνο, ρε? Έπαιρνα, αλλά δεν... Έλα, πάμε πλατεία, έλεγε. Δεν γίνεται. Γιατί? Περιμένεις την Ανούλα. Δεν βαρεθήκατε να λέτε συνεχώς τις ίδιες βλακίες? Γι' αυτό ήρθε στη Ρωμάτσα στα μουλοχτά και δεν είπε τίποτα. Χειραντεβό, ρε. Γεια. Γεια. Και γεια. Να. Εδώ είσαι. Σε ψάχνε ο Στέφανος να σε χαιρετήσει. Φεύγει. Έφυγε. Κρίμα. Η Βούλα σε βρήκε που σε έψαχνε. Και ποια? Φαίνεται ο Νίκος δεν θέλει ούτε να με ξέρει. Ουps. Αχ, ωραία. Ωραία πισίνα. Λίγο μικρή βέβαια, αλλά δεν πειράζει. Αυτό το γεφυράκι, τι το θέλετε, δεν μπορώ να περπατήσω. Δεν πειράζει όμως και αυτό. Γεια σου, Νίκο μου, καλά. Πότε ήρθες? Δεν έχω κανένα μισάρο. Μου είπαν ότι έχει σοβαρές συζητήσεις μέσα στο γραφείο σου και δεν ήθελα να σε διακόψω. Ναι. Είχαμε μια πολύ σοβαρή κουβέντα με τον δικηγόρο μου για κάποια θέματα που έχουν προκύψει. Ναι, σοβαρά θέματα. Τα λύσατε? Όχι ακόμα, αλλά θα τα λύσουμε. Με τις ευχές μου. Ήρθες για τον Αντρέα, μισό λεπτό να το φωνάξω. Όχι, όχι, άστον. Παίζει με τα ξαδερφάκια του. Νίκο μου, είδες πόσο της πάει της Βούλας μας αυτό το μαγιό? Ναι, δεν το είχα προσέξει. Δικό σου είναι, Ναι, δικό της είναι, αλλά το δανείστηκα. Πειράζει. Εξάλλου σε αυτή τη ζωή όλα δανεικά είναι. Άντε πήγε να βάλεις και στο μαγιό σου να κάνουμε καμιά βουτιά. Μπα, εμένα τα κιλά μου δεν είναι ακόμα για μαγιό. Ανοησίες, ποιος τα λέει αυτά? Άντε, πήγαινε, πήγαινε. Ωραία. Σου αρέσει να παίζεις με τη φωτιά, Πρόσεχε μόνο, μην καείς. Άντε πήγε να βάλεις και στο μαγιό σου να κάνουμε μπάνιο σαν μια μεγάλη ευτυχισμένη οικογένεια. Άντε, πουλάκι μου. Κρίμα πάντως να χρησιμοποιήσεις το παιδί για το μεταξύ μας.
Εμείς θα μπορούσαμε να συνεννοηθούμε και αλλιώς. Αλλιώς, πώς? Να μου δώσεις λεφτά να με ξεφορτωθείς? Νόμιζα ότι μεταξύ μας υπήρχε κάτι πιο βαθύ. Όπως το είπες. Υπήρχε. Παλιά. Κάποτε. Στοπ! Τόσο χαλιά είμαι. Είστε πολύ όμορφοι. Αλήθεια ή ψέματα? Προς το παρόν αλήθεια. Αν με ρωτήσετε κι άλλα δεν ξέρω. Πάω να κάνω μπάνιο. Μια στιγμή. Πηγαίνετε. Ευχαριστώ πολύ. Μπαμπά, τι κάνεις εσύ εδώ? Ήρθα να σας δω λίγο, παιδί μου, να μιλήσουμε και με τη μαμά. Και τότε γιατί κάνεις δουλειές? Το σπίτι είναι χάλια, αγάπη μου. Θα μπορούσε να το φτιάξει η μαμά, ρε μπαμπά. Πόση ώρα είσαι εδώ? Όχι πολύ. Κάνα 4ωρο. Πόσο? Άντε ρε μαμά, τόση ώρα σε περιμένει εδώ πέρα ο μπαμπάς. Δεν μπορούσα, είχα δουλειά. Δεν πειράζει, φτάνει που ήρθες. Και εντελώς συμπτωματικά ήρθα πάνω στην ώρα που πρέπει να φύγεις. Είμαι πολύ κουρασμένη. Και τα άλλα που είπες ότι θα συζητήσουμε? Άλλη φορά, πουλάκι μου. Άλλη φορά. Ρε μπαμπά, εσύ φταίς για όλα. Αν την είχες πιάσει μια-δυο φορές από το μαλλί, τώρα δεν θα τολμούσα να στα κάνει όλα αυτά. Τι λες, παιδί μου, τι λες τώρα? Ξέρεις για ποια μιλάμε? Για τη μητέρα σου μιλάμε. Μα εγώ ξέρω πολύ καλά για ποια μιλάμε, εσύ δεν ξέρεις. Την περιμένεις τόση ώρα σαν το βλάκα και αυτή έρχεται και δεν σου ζητάει ούτε μία συγγνώμη. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, είδα εσένα. Τη Σύση, τον Αντρίκο. Συγύρισα, καθάρισα. Πήρα 6 λογαριασμό να τους πληρώσω. Εσύ με ποιον είχες ραντεβού? Με κανέναν δεν είχα ραντεβού και ούτε θα ξαναέχω. Μια βόλτα είχα πάει μόνη μου. Εσύ, τι έκανες με το σχολείο? Δεν πρόλαβα να κάνω και πολλά. Σωστά. Είχες να έρθεις εδώ να μας κάνεις την παραδουλεύτρα. Μπαμπά, σήκω, αμέσως φύγε τώρα. Πού να πάω, παιδί μου? Δεν ξέρω όπου να είναι, αρκεί να μείνεις εδώ. Σε παρακαλώ πολύ. Δεν θέλω να σας στεναχωρήσω, αλλά είχε δίκιο το παιδί. Το ξέρω, αλλά είναι δύσκολο να το χωνέψει κανείς. Όπως και να το κάνουμε, η οικογένειά μου είναι, αίμα μου. Μια ζωή τους νοιάζομαι. Το ξέρω, αλλά νησάφι πια. Έπρεπε να την πάτε εκείνη τη βόλτα με τη Μελίνα. Ναι. Τελικά την πήγα. Μόλις έφυγα από εκεί, την πήρα τηλέφωνο και ευτυχώς δέχτηκε αμέσως. Και τελικά αποδείχθηκε πολύ χρήσιμη αυτή η βόλτα. Καλά έκανες που πήρες. Χρειάζεται που και που να καθαρίζει το μυαλό μας. Θες να γυρίσουμε, μήπως κουράστηκες? Όχι, εσύ. Όχι, το λέω επειδή νύχτωσε. Πάμε σινεμά. Σινεμά? Έχω να πάω σινεμά. Ούτε θυμάμαι από πότε. Κακός. Είναι αγχολητικό και χαλαρωτικό, τι σου χρειάζεται δηλαδή. Πάμε. Πάμε. Έλα, ηρέμησε, σε παρακαλώ. Γι' αυτό δεν ήρθαμε εδώ. Αλλά δεν μπορώ. Μα είναι δυνατόν να το σκέφτεσαι ακόμα? Πάλι τελείωσε. Μα δεν μπορείς να φανταστείς γιατί τύπο μιλάμε. Αφού σου λέω μου ανέβηκε η πίεση. Νομίζω ότι θα πάθω κάτι. Άμα πια, όλη μέρα αυτό το πράγμα συζητάς. Πού κοιτάς, βρελάκι? Αυτόν εγώ το ξέρω. Πολύ καλός. Με κάτι τεράστια γυαλιά σαν παντομπούκαλα. Με ένα λαδωμένο μαλλί, με ένα ηλίθιο χαμόγελο συνέχεια. Και με ένα ακόμα πιο εκνευριστικό πνεύμα. Μου φαίνεται πως το βλέπω. Ρε, άλλο να στο λέω κι άλλο να το δεις πραγματικά. Όχι. Μου φαίνεται πως το βλέπω πραγματικά. Εκεί. Αυτός είναι. Κρύψου γρήγορα. Αθήνα σου λέει. Μεγαλόπολη. Τρίχες κατσαρές, ένα χωριουδάκι τόσο να είμαστε. Πέφτει ο ένας απάνω στον άλλον. Ωραία. Ευτυχώς σκοτάδι. Ευτυχώς τη γλίτωσα. Τάζει το λύκο στα μάτια. Κύριε Λυκιά.
Τη ζωή. Ο κύριος Λυκιάρχης σας έλεγε. Μάλιστα. Χαίρομαι πολύ. Παρομοίως. Κύριε Λυκιάρχα, πρέπει να μιλήσουμε οπωσδήποτε. Ευτυχώς που σας βρήκα. Βέβαια, ξέρω ότι κάναμε μια κακή αρχή, αλλά... Δεν σας ακούω, κύριε Λαμπρόπουλε. Δεν σας ακούω, είπα. Τότε να έρθω μπροστά να μ' ακούτε καλύτερα. Ορίστε. Αφήστε του. Τώρα καλύτερα. Τώρα μπορούμε να μιλήσουμε. Ρελάκι. Μέχρι εδώ με έχεις φέρει. Ειλικρινά σου μιλάω, μέχρι εδώ με έχεις φέρει. Κάτσε κάτω ρε Καραγκιόζη. Όχι ρε, δεν κάθομαι. Φεύγω. Άντε ξεκουμπίδια. Τι είπες ρε. Σας παρακαλώ κύριε Λυκιάρχα. Ηρεμήστε, καθίστε κάτω να δείτε την ταινία σας, να φάτε το καλαμποκάκι σας. Έτσι όπως τα έκανες, να τα φας εσύ ρε. Καταλαβαίνεις τώρα, θα τσακωθούμε. Ρε, μην το Λυκιάρχη, το θέλω, το θέλω. Μην το θέλω σου λέω, παιδί μου. Κύριε Λυκιάρχα. Ξαναπείς αυτή τη λέξη, θα σε στραγγαλίσω με τα ίδια μου τα χέρια. Και πώς να σας πω, κύριε Γυμνασιάρχα. Όχι, να μην με λες τίποτα. Τίποτα. Καλύτερα να μην μου μιλάς. Και φύγε από κοντά μου, με ξαναπλησιάσεις γιατί θα φωνάξω τα μάτια. Ήθελα να σας μιλήσω για την εγγραφή μου. Την εγγραφή σου. Την εγγραφή σου. Ακόμα κι αν δεν μου σε πει τίποτα ο αδερφός σου, δεν θα σε έγραφα στο Λύκειο ποτέ. Ποτέ, ποτέ. Κύριε Λυκιάρχα, από εδώ. Ο αδερφός μου. Αν είναι δυνατόν, ο ίδιος μου αδερφός, για ποιο λόγο να το κάνει? Επειδή είναι το συμφέρον του ίσως. Κύριε Λάκη, ο αδελφός μου με έχει ενημερώσει για όλα. Θέλω να ξέρετε ότι είμαι στο πλευρό σας. Τι σκέφτεστε να κάνετε τώρα? Δεν ξέρω. Αλλά δεν μπορώ να το αφήσω έτσι αυτό. Θα το παλέψω. Θα το πολεμήσω. Και ξέρω ότι μπορώ να το κάνω. Στο κάτω-κάτω έχω εσάς, τους φίλους μου. Ένα το κρατούμε. Έχω τα παιδιά μου. 2 τα κρατούμε. Έχω τη γυναίκα μου. 2 τα κρατούμενα. Δεν πηγαίνετε διαφορετικά. Είμαστε πολλοί και είναι ένας. Το πολύ 2. Πού πας? Πάω να βρω τον αδερφό μου. Να του πω να μην ανακατεύεται στις δουλειές μου. Κύριε Λάκη, μπορώ να σας δώσω μία συμβουλή? Κι εγώ με τις νόμις να πάτε να βρείτε τον αδελφό σας. Αλλά για άλλο λόγο. Να τον παρακαλέσετε. Τι? Να παρακαλέσω εγώ τον Νίκο? Ποτέ. Κύριε Λάκη, εμπιστευτείτε με. Ξέρω πολύ καλά τι πρέπει να κάνετε. Εκείνο που σας χρειάζεται είναι μία ρακέτα. Μία τι? Μία ρακέτα! Sing it tonight. We're gonna party tonight. I present to you, oh, Laka. That's right. Μουχερία! Σκέτορδια! Ναι, τέλος πάντων. 200.000 μπαλάκια έχω. Είναι ανάγκη να τα πιάνεις όλα εσύ? Και ποια άλλη θα σας τα πιάσει, κύριε Νίκο, αν δεν σας τα πιάσω εγώ? Δεν πάει να κάνεις καμιά δουλειά, λέω εγώ. Άντε πράγμα. Ποια άλλη δουλειά να κάνω, κύριε Νίκο? Ρε Σιλάκη, δεν τα αφήνουμε καλύτερα, λέω εγώ. Εσύ ούτε ρακέτα στην παραλία δεν μπορείς να παίξεις. Εντάξει, πού θα πάει, θα μάθω. Εξάλλου σε μερικά χρόνια μπορεί και εγώ να έχω γήπεδο τένις στο σπίτι μου. Ναι, και πώς θα το κάνεις? Θα γκρεμίσεις το τουβάρι της τουαλέτας και θα την ενώσεις με το σαλόνι? Όχι, αλλά θα πάω στο σχολείο, μετά θα πάω σε μια σχολή, θα πάρω πτυχίο και μετά θα πάρω τη μισή κλινική. Όλο και κανένα φράγκο παραπάνω θα βγάζω. Τόσο σύντομα. Και... αποφάσισες δηλαδή να πας σχολείο? Ναι, το αποφάσισα. Αν και έχω ένα πρόβλημα. Δηλαδή, ενώ στην αρχή με γράψανε, στο σχολείο εννοώ, μετά ακύρωσαν την εγγραφή μου. Γιατί? Δεν ξέρω. Γι' αυτό θέλω, σε παρακαλώ, τη βοήθειά σου. Θα ήθελα να τους πεις μια κουβέντα. Γιατί δεν πιστεύω να έχεις πρόβλημα που εγώ θέλω να πάω σχολείο. Δεν πιστεύω να έχεις πρόβλημα που θέλω να διεκδικήσω αυτά που μου άφησε ο μπαμπάς. Έχεις?
Εγώ, τι πρόβλημα να έχω εγώ. Ναι, αν και δεν συνηθίζω να παρεμβαίνω σε τέτοια πράγματα. Θα κάνεις όμως μια εξαίρεση για τον αδερφό σου, Γιατί στο κάτω-κάτω αν προσβάλλουν εμένα είναι σαν να προσβάλλουν τον μπαμπά. Και σένα. Ναι. Θα πιάσω το λυκιάρχη και θα του μιλήσω. Εντάξει. Ναι, εντάξει. Πότε? Πότε, με τις δουλειές και με αυτά. Τώρα έχουμε Οκτώβριο, μετά Νοέμβριο. Κατά τα Χριστούγεννα. Για να μην σου πω το Πάσχα. Αλλά μην ανησυχείς, για σένα θα τους τρίξω τα δόντια. Θα τους πω ότι θα αποσύρω όλες τις χορηγίες. Και μέχρι το Πάσχα βλέπουμε. Χριστός Ανέστη, κύριε Νίκο. Έχετε επισκέψεις. Τι δουλειά έχετε? Περνούσα και τέλος πάντων η σύζυγός σας μου είπε να έρθω. Η σύζυγός μου? Ναι. Η Ναταλία. Μάλιστα. Πήρα το θάρρος να προτείνω, αντί να πηγαίνει εκείνη στο σχολείο να ρωτάει για τα παιδιά, να έρχεται το σχολείο εδώ. Όπως ο Μωάμεθ με το βουνό. Ο κύριος από εδώ είναι το βουνό. Πες. Η σύζυγός μου είναι στο σπίτι. Νίκο, μιας και ο κύριος είναι εδώ, δεν του λες αυτό που θα του λέγες στο Πάσχα? Ναι. Κοιτάξτε τέλος πάντων τι μπορείτε να κάνετε με το ζήτημα του αδελφού μου από εδώ. Να το γράψετε στο σχολείο που θέλει. Αλλά εσείς μου είπατε... Τελείωσε η κουβέντα μας, κύριε. Είπαμε να κάνετε ό,τι μπορείτε. Ό,τι δεν μπορείτε μην το κάνετε. Θα σας πάρουμε και το λαιμό. Θα σας πάρουμε όμως χορηγίες. Έτσι, Νίκο μου? Ναι. Αν και δεν είναι ανάγκη να φτάνουμε στα άκρα, τέλος πάντων, αλλά... Κύριε Νίκο! Τι θέλεις πάλι εσύ? Μήπως έχεις καμιά καινούργια φαϊνή ιδέα? Απλώς με έχει ενημερώσει ο αδελφός μου για τις χορηγίες που υπογράφεται κάθε αρχή της σχολικής χρονιάς. Και επειδή τυχαίνει να έχω τα χαρτιά μαζί μου, να τα σκίσω. Όχι, θα βρούμε κάποια λύση τώρα. Κάποια λύση θα βρεθεί. Μην το πάμε στα άκρα. Λοιπόν, κύριε Λάκη, αυτή η πουλχερία πολύ μου αρέσει. Ναι, και εμένα. Τα άλλε κουάλο ο αδερφός της. Και έτσι καταφέρατε να γραφτείτε στο σχολείο, Ναι, και κάτι περισσότερο από αυτό. Ήταν η πρώτη φορά που τα έβαλα με κάποιον και νίκησα. Για μένα αυτό είναι ακόμα πιο σημαντικό. Μακάρι να ήταν όλα έτσι στη ζωή. Ή έστω τα διαζύγια. Εκεί χάνεις τα πάντα και δεν το καταλαβαίνεις καν. Τέλος πάντων. Και έτσι άρχισα πάλι το σχολείο. Happy dogs are those who eat the Christmas canine crunchies.